Μετά το αυτοκίνητο, τι άλλο θέλει ο Έλληνας? Ακίνητο. Έτσι, αυτά τα δύο έχει ο Έλληνας μέσα. Είτε το νοικιάζει το ακίνητο, είτε είναι δικό του. Όμως, εγώ θέλω να δούμε το θέμα της ενοικίασης των ακινήτων και βεβαίως πώς θα μπορέσουμε κάποια στιγμή να λύσουμε αυτό τον έρμο το γρίφο. Ρίχτε ακίνητα στην αγορά να πέσουν οι τιμές σε ενοίκια και στις αγορές. Λοιπόν, είναι μαζί μας ο κ. Βαρκέλης Κτενιάδης, κτηματομεσίτης και ο υπεύθυνος της Επιτροπής του Συνδέσμου Εταιριών, Ανωνύμων Εταιριών για τα ακίνητα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Και ο κ. Άγγελος Σκιαδάς, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Προστασίας Ενοικιαστών. Καλώς ήρθατε, κύριε Σκιαδά. Καλή σας μέρα. Καλή σας ημέρα, καλώς σας βρήκα. Για να ξεκινήσουμε την κουβέντα, να δούμε τις νέες παρεμβάσεις στο στεγαστικό πρόγραμμα. Να δούμε λοιπόν τι ακριβώς, με απλά ελληνικά, τα οποία θα μας βοηθήσουν και οι δύο καλεσμένοι μας, να καταλάβουμε τι θα γίνει στην αγορά κινήτων. Ο ενδιάμεσος συντελεστής στο 25% για εισοδήματα από ενοίκια αφορά περί τους 161.000 ιδιοκτήτες. Το πρόγραμμα αυτό κοστολογείται περί τα 90 εκατομμύρια ευρώ. Το βλέπω ως βασικό χθες στην εξειδίκευση που μας έδωσε το Οικονομικό Επιτελείο. Δεύτερο, λοιπόν, έχουμε επιστροφή φόρου κύριας κατοικίας για το 80% των ενοικιαστών. Πράγμα που σημαίνει 230 εκατομμύρια ευρώ. Θα μείνουν για να δοθούν περισσότερα χρήματα στους ενοικιαστές. Και απαλλαγή φόρου εισοδήματος για όσους μισθώσουν έως το 2027. Ένα πρόγραμμα περί τα 35 εκατομμύρια ευρώ. Κύριε Κτενιάδη, τη δική σας από την πλευρά άποψη, θα θέλαμε, από την πλευρά των κτηματομεσιτών και γενικότερα, θα δώσουν τα μέτρα αυτά της κυβέρνησης περισσότερα κίνητα, θα πέσουν τα ενοίκια? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι το πρόβλημα είναι αρκετά μεγάλο. Με βάση την έρευνα της Τράπεζας Πειραιώς, η οποία δημοσιεύθη τον Νοέμβριο του 2023, λείπουν από την αγορά 220.000 οικιστικά ακίνητα. Υπό την έννοια ότι με 220.000 οικιστικά ακίνητα θα είχαμε ισορροπία μεταξύ προσφοράς και ζήτησης, ώστε οι τιμές να παραμείνουν σταθερές. Θεωρώ λοιπόν ότι τα μέτρα τα οποία εξήγηλε ο Πρωθυπουργός, δηλαδή το 25% επίσης στο φορολογικό συντελεστή για εισοδήματα από ενοίκια στην κλίμακα 12 με 24.000 ευρώ. Βρίσκονται τα περισσότερα εκεί, γι' αυτό μας το λέτε. Ακριβώς, γιατί πια τα ενοίκια έχουν εκτοξευθεί και βλέπουμε ότι τα 1.000 ευρώ στις 12.000 είναι 1.000 ευρώ το μήνα. Οπότε θεωρώ ότι αυτός ο συντελεστής έπρεπε να μπει και επίσης εξέγγειλε ο Πρωθυπουργός ότι 2.000 διαμερίσματα θα κατασκευαστούν σε εκτάσεις πρώην στρατοπέδων. Όπως και τη μείωση του έμφυα στην επαρχία, αλλά αυτό είναι δευτερεύον, γιατί το μείζον πρόβλημα της ενοικίασης βρίσκεται στο λεκανοπέδιο της Αττικής. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι και με αυτά τα 2.000 διαμερίσματα, με αυτά τα που ανέφερα προηγουμένως, τις 220.000 οικιστικά ακίνητα τα οποία λείπουν από το λεκανοπέδιο της Αττικής, θεωρώ ότι το πρόβλημα δεν θα λυθεί. Δεν θα λυθεί και φυσικά μέχρι να κατασκευαστούν και αυτά τα 2.000 διαμερίσματα τα οποία αναφέρθησαν, θα περάσουν τουλάχιστον 2,5 με 3 χρόνια. Άρα θεωρώ ότι το πρόβλημα δεν θα λυθεί. Ο Σύνδεσμος Ανωνύμων Εταιριών και Επιχειρηματικότητας, το οποίο είμαι μέλος της Επιτροπής, είχαμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις όσον αφορά το στεγαστικό θέμα. Αν θέλετε, αυτό μπορούμε να το δούμε πιο μετά. Αλλά... Ακούσουμε και τον κύριο Σκιαδά για τα μέτρα. Ελάτε, κύριε Σκιαδά, ένα σχόλιο δικό σας. Καταρχήν, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω με μία δήλωση που έκανε ο Πρωθυπουργός στη συνέντευξη στη Θεσσαλονίκη, που πραγματικά μας εξέπληξε και θα μου επιτρέπετε να σας τη διαβάσω. Αυτό το οποίο είναι πρόβλημα για τον ενοικιαστή είναι όφελος για τον ιδιοκτήτη. Αφού μπορεί να βλέπει την περιουσία του να αυξάνεται, τη φορολογία του να μειώνεται και του επιτρέπει να εισπράττει μεγαλύτερο ενοίκιο σε σχέση με αυτό που εισέπρατε στο παρελθόν. Πρέπει να βλέπουμε και τις δύο πλευρές. Αυτό είναι δήλωση του Πρωθυπουργού. Τι σημαίνει αυτό? Το βλέπουμε καθαρά με όρους αγοράς, δηλαδή ότι ναι, μεν οι ενοικιαστές ταλαιπωρούνται, αλλά ωφελούνται οι ιδιοκτήτες. Αυτή είναι η πολιτική της κυβέρνησης. Το συμφέρον των ιδιοκτητών. Τα μέτρα τα οποία λαμβάνει είναι για να μπορέσουν οι ενοικιαστές να ελαφρυνθούν, όχι οι ιδιοκτήτες να αποκτήσουν περισσότερα. Και όμως να τα πάρουμε και τα μέτρα. Και οι ιδιοκτήτες για να ρίξουν σπίτια. Βεβαίως, στην αγορά. Τους δίνει μπόνους και οι ενοικιαστές να ωφεληθούν. Με ποια έννοια θα ρίξουν οι ιδιοκτήτες σπίτια? Δηλαδή, ένας ιδιοκτήτης ο οποίος εισέπρατε 1.000 ευρώ, είχε κλειστό το σπίτι και τώρα που θα κερδίσει 100 ευρώ από τη μείωση της φορολογίας θα το ανοίξει? Αυτή είναι η λογική. Δεν είναι δέλεαρ αυτό και όχι, δεν είναι δέλεαρ. Ενοικιαστή να δίνει το αυτό πάνω στο τραπέζι. Ο Υπουργός Οικονομικών. Μην γελιόμαστε τώρα. Δεν είναι το μέσο ενοίκιο 220 ευρώ. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Αλλά σε αυτό το ταγκό. Αυτό δηλώνεται όμως. Αυτό δηλώνεται και αυτό φορολογείται. Είναι ο ιδιοκτήτης. Είναι και ο ενοικιαστής. Από κάπου κερδίζει. Γιατί του τα δίνει το? Από πού κερδίζει ο ενοικιαστής? Γιατί του τα δίνει αυτά τα λεφτά όμως. Ενώ είναι το ενοίκιο 500 και 600 ευρώ και δηλώνει 220. Γιατί του τα δίνει? Γιατί εγώ για παράδειγμα που είμαι μισθωτή
ο ενοικιαστής. Και φαίνονται όλα μου τα λεφτά να δηλώνω ενίκιο 200 ευρώ, ενώ πληρώνω 800. Διότι ο ιδιοκτήτης έχει και το καρπούζι και το μαχαίρι. Ο ιδιοκτήτης θα του πει ότι εγώ σου τα νοικιάζω 1.000 ευρώ, θα δηλώνουμε 300 και αν θέλεις. Αλλιώς υπάρχουν κι άλλοι. Τώρα λοιπόν που έχει την φοροαπαλλαγή, που έχει μια φοροελάφρυνση και θα μείνουν στην τσέπη του περισσότερα χρήματα, γιατί να μην τα δηλώσει όλα? Σωστά. Ποιος να τα δηλώσει? Όταν δεν δέχεται ο ιδιοκτήτης, γιατί? Μα αυτό λέμε. Όταν πλέον έρχεται το κράτος και σου λέει ότι εσύ που έπαιρνες τόσα, τώρα έχεις μία φοροαπαλλαγή και θα παίρνεις ακριβώς στα 1.000 ευρώ περισσότερα, γιατί να μην δηλώσω εγώ που είμαι ιδιοκτήτρια όλο το ποσό για να το πάρω στο απλά τα πράγματα. Εάν εγώ εισπράττω ένα μίστομα 1.000 ευρώ και νοικιάζω και δηλώνω 400, με τον παλιό φορολογιστή, παλιό συντελεστή, θα εισέπρατα, θα πλήρωνα 120 ευρώ περίπου. 120-130. Στα 400 που θα δήλωνα, θα πλήρωνα 130 φόρο. Θα δηλώσω τώρα τα 1.000 για να πληρώσω 250 ευρώ. Γιατί αν δηλώσω ολόκληρο το ποσό, θα πληρώσω με 25%. Θα πληρώσω... Άρα τι λέτε, ότι δεν πρόκειται να λυθεί το πρόβλημα? Αν μου επιτρέπετε. Δεν πρόκειται να λυθεί το πρόβλημα. Αγαπητέ κύριε Σκαδά, αν μου επιτρέπετε, θεωρώ ότι θέτουμε το θέμα σε εντελώς λάθος βάση. Το όλο πρόβλημα έχει να κάνει με το πόσα ακίνητα είναι διαθέσιμα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι πολύ απλό. Ο νόμος είναι ο νόμος προσφοράς και της ζήτησης. Από τη στιγμή που θα εισρεύσουν πολύ περισσότερα οικιστικά ακίνητα μέσα στην αγορά, οι τιμές θα πέσουν. Είναι λογικό. Άρα αυτό το οποίο πρέπει. Στο λεπτό δεν σας διέκοψα, αν θέλετε. Άρα λοιπόν το όλο πλάνο και αυτό το οποίο πρέπει να βλέπουμε και εμείς σαν παράγοντες της αγοράς είναι με ποιον τρόπο θα μπορέσουν να εισρεύσουν όσο περισσότερα οικιστικά ακίνητα γίνεται στην αγορά, ώστε να πέσουν οι τιμές. Άρα λοιπόν, πάνω σε αυτό το πλάνο, αυτό το οποίο προτείνει ο σύνδεσμος και θεωρώ ότι είναι οι λύσεις προς τη σωστή κατεύθυνση, είναι πρώτον, για το σπίτι μου 3, κανένας περιορισμός. Υπήρχαν περιορισμοί όσον αφορά το χρόνο κατασκευής. Πρέπει να ήταν οικοδομική άδεια μέχρι τις 31 Δεκάτου του 2005. Άρα αυτό, αντί να δημιουργήσει και να ρίξει τις τιμές των ακινήτων για όσους είχαν τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν το πρόγραμμα για να μπορέσουν να αγοράσουν ακίνητα, το αντίθετο αύξησε τις τιμές στα παλιά ακίνητα. Μόλις και το πρόγραμμα του σπίτι μου. ήταν αυτός. Ο δεύτερος, το ακίνητο δεν έπρεπε να ήταν νοικιασμένο. Μα γιατί να μην είναι νοικιασμένο και ποιο είναι το πρόβλημα? Γιατί το πρόβλημα. Διότι όταν είναι ενοικιασμένο και πουληθεί, θα εξωθεί κάποιος ενοικιαστής για να μπει κάποιος άλλος. Δεν γίνεται έτσι το πράγμα. Δηλαδή, όταν είναι ενοικιασμένο ένα σπίτι, έτσι, και πουληθεί, ο ενοικιαστής που είναι μέσα αναγκαστικά θα φύγει. Αυτός θα βγει και θα αναζητήσει. Μα γιατί να μην έχει αυτός που αγοράζει το ακίνητο, κύριε Σκαδά, αυτός που θα αγοράσει το ακίνητο ήταν και αυτός ενοικιαστής. Άρα ένα ακίνητο θα βγει στην αγορά. Λοιπόν, αφήστε με να τελειώσω λίγο τις προτάσεις. Το τρίτο, κύριε Κτενιάδη. Είναι η επέκταση του ανακαινίζω και νοικιάζω με μεγαλύτερη επιδότηση και ρήτρα προσιτού ενοικίου. Τρίτον, θα συνεχιστεί αυτό. Να συνεχιστεί, αλλά σας λέω, όπως το σπίτι μου 3 που ακούμε ότι θα βγει, αναμένεται, να μην έχει περιορισμούς. Οι περιορισμοί οδήγησαν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Τρίτον, fast track μετατροπές χρήσης εμπορικών και βιομηχανικών κτηρίων σε κατοικίες, σε σύνδεση και με το πρόγραμμα της Golden Visa. Όπως γνωρίζετε, η Golden Visa αυτή τη στιγμή για το όριο των 250.000 ευρώ, το οποίο ενδιαφέρει το 100% των επενδυτών, κανένας δεν αγοράζει ούτε στις 400 στην επαρχία, ούτε στις 800 στην Αθήνα. Αν υπήρχε λοιπόν αυτό το fast track, οι μετατροπές των κτηρίων σε οικιστικά, θα μπορούσαμε μέσω του προγράμματος Golden Visa να το εργαλειοποιήσουμε, να χρησιμοποιήσουμε περισσότερα ακίνητα. Δεν είναι μία άμεση λύση όμως. Για να σας φέρω καθόλου αργά και να σας φέρω ένα παράδειγμα. Κτίριο το οποίο αγόρασε η εταιρεία μου, έτσι, το αγοράσαμε εμείς, είναι 160 διαμερίσματα μέσα στο κεραμικό. Μισό λεπτό, είπε ότι θα κάνει το διαγωνισμό αυτό το ελληνικό δημόσιο, να δώσει την κοινωνική κατοικία. Αυτό γίνεται στην υπόλοιπη Ευρώπη εδώ και 30 χρόνια, έτσι. Ναι. Και θα χρειαστεί άλλα 30 χρόνια για να αποδώσει. Εμείς είπαμε ότι αυτή τη στιγμή από την Αττική λείπουν 220.000 κατοικίες. Αυτή η Πειραιώς μας λέτε. Αυτό που ανήγγειλε ο Πρωθυπουργός στην έκθεση Θεσσαλονίκης είναι 2.000 σπίτια, εκ των οποίων τα 600 περίπου είναι στην Αττική. Δεν είναι όλα στην Αττική, διότι είναι Αττική, Θεσσαλονίκη και Πάτρα. Έτσι. Και περιμένουμε να λυθεί το πρόβλημα. Δυστυχώς όμως, εμείς έχουμε πει κατ' επανάληψη ότι δεν πρέπει να τη βλέπουμε την κατοικία καθαρά εμπορικά.
Δηλαδή δεν μπορεί να γίνει, κύριε Σκιαδά, διαφορετικά. Δεν είμαστε Σοβιετική Ένωση, κύριε Σκιαδά. Δεν χρειάζεται να είμαστε Σοβιετική Ένωση. Γιατί το ότι έχει μπει 3% πλαφόν στις επαγγελματικές μισθώσεις είναι Σοβιετική Ένωση. Το ότι απαγορεύτηκε το Airbnb, γιατί και αυτό δεν είναι κατά της ελεύθερης αγοράς. Θα κλείσουν και άλλοι χώροι κατά το Airbnb. Ετοιμάζονται μέτρα για την κυβέρνηση για το στεγαστικό. Αυτά λοιπόν γιατί και ένας περιορισμός στα ενίκια δεν θα είναι αποτελεσματικός. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και τον κύριο Κτενιάδη και τον κύριο Σκιαδά. Το πρόβλημα είναι μεγάλο. Δεν λύθηκε με τα μέτρα από ό,τι καταλαβαίνετε. Να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε για αυτό το ζήτημα το οποίο μένει ανοιχτό.